Σήμερα μαζί με τον Νοέλ σας παρουσιάζουμε το μενού της Πέμπτης από την Blue Island. Γιατί τρώμε συχνά ψάρι και μία μέρα είναι πάντα Πέμπτη. Σήμερα μαγειρεύουμε μια εντυπωσιακή σαλάτα με χταποδί από τις ψαραγορές Blue Island και θα είναι μόβ. Προμηθευόμαστε το χταπόδι από τις ψαραγορές Blue Island. Σε μια κατσαρόλα βάζουμε το χταπόδι, το δέντρο λίβανο, το πορτοκάλι, τη δάφνη, τους κόκκους πιπεριού και το νερό. Ψήνουμε σε μέτρια εστία για 40 με 45 λεπτά μέχρι να μαλακώσει. Βγάζουμε το χταπόδι από την κατσαρόλα και το βάζουμε μέσα στο χυμό από το κόκκινο λάχανο. Βάζουμε στο ψυγείο για 12 ώρες. Βγάζουμε το χταπόδι από το χυμό, το κόβουμε σε κομματάκια και το σερβίρουμε μαζί με την πατατοσαλάτα. Απολαύστε μια σαλάτα που μοσχομυρίζει θάλασσα και κλέβει τις εντυπώσεις. Αυτό ήταν το μενού της Πέμπτης από την Blue Island. Καλή σας όρεξη και ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη.